άσπρα τα πουλιά τα μεγάλα είναι αργυροπεδεκάνοι. Ο αργυροπεδεκάνος δεν βουτάει, απλά κολυμπάει. Τρώει απρόψαρα 2,5 κιλά ψάρια τη μέρα. Το άνοιγμα των φτερών του είναι 2,5 μέτρα με 3. Ζυγίζει 12 κιλά και ζει μέχρι 18 χρόνια. Αν δει ότι τα μωρά του κινδυνεύουν στη πουλιά, τα βάζει στη σακούλα του και τα μετακινεί. Αν δει ότι δεν έχουν τροφή να τα ταΐσουν, ο παπάς με το ράφος του σκίζει το στήθος του, τα ποτίζει με αίμα, που να φέρει η μαμά ψάρια να πάνε για να μην ψουλήσουν. Από τον αργυροπεδεκάνο πήραν την πατέντα και κάναν τα υδροπλάνα. Ωραία, βασίλειο, το έχω κάνει. Ο άτομος του μαμάς με κάνει.